Σημειωτέονται ότι αφού απεφυλακίστη και την εμπρέπουσον αυτόν θέση ανέκτησε ο Κολοκοτρώνης, πάντα σου συρρημένος διώκτας του, αμνησικά πως εσυγχώρησε. Κατ' ουδενός εμνησικάκησε, και απ' αρχής δε ουδής εκακώθη από αυτού ποτέ. Ο γέρος του Μοριά ήταν πιστός χριστιανός και όλα τα εξαρτούσε από την αγάπη του Θεού. Όμως κάθε άλλο παρά σήμαινε ότι η ελευθερία θα ερχόταν χωρίς αγώνα ή τους Έλληνες ουραγούς ξένων δυνάμεων. Οφείλω ευχαριστίες στην Παγκοσμιακή Ένωση, μια ένωση που πολλά χρόνια βρίσκεται στο προσκήνιο και μάλιστα τα τελευταία χρόνια με την προεδρία του κυρίου Αγγελακόπουλου όντως είναι εμφανή τα σημεία της ανάπτυξης. Οφείλω σε αυτούς ένα μεγάλο ευχαριστώ για την τιμή να μιλήσω για αυτόν τον μεγάλο. Ο Κολοκοτρώνης πέθανε στις 11 το πρωί της 4ης Φεβρουαρίου του 1843. Το προηγούμενο βράδυ είχε συμμετάσχει σε μια δεξίωση στην Βουλή, που τότε ήταν τα Ανάκτορα, γύρισε στο σπίτι του, έπαθε εγκεφαλικό γύρω στις 2 τη νύχτα και στις 11 το πρωί πέθανε. Γι' αυτό γίνεται αυτή η εκδήλωση εδώ, διότι 100 μέτρα πιο κάτω, στην οδό Κολοκοτρώνη, πέθανε ο μεγάλος μας ήρωας. Χρόνια. Ξεκίνησε το 1995 επί προεδρίας του αγαπητού μας Πορτίνιου, πρώην Προέδρου της Παγκοσμιακής Ένωσης, του Κώστα του Καλύβα, ο οποίος ήταν ο ερμηνευτής και όλα τα ευχαριστώ. Και κλείνω, θέλω να ευχαριστήσω τον αγαπητό Θεοφιλέστατο Επίσκοπο Θεσπιών κύριο Παύλο, που και δεύτερη φορά είναι εδώ, τον πατήρ Νικόλαο, ευχαριστώ πάρα πολύ, τον πρόεδρο της Βουλής κύριο Κωνσταντινόπουλο, τον πρώην Υπουργό κύριο Λικουρέτσο, την εκπρόσωπο της Περιφέρειας κύριο Μωραϊτάκη, τον πρόεδρο της Παναγιώτικης Ομοσπονδίας και όλους εσάς που είστε εδώ. Αυτή η εκδήλωση θα συνεχίσει να γίνεται για όσα χρόνια είμαστε εδώ. Thank you.